Να καλωσορίσουμε τον κύριο Σπύρο Βασιλάκο, είναι πρόεδρος του Αστεροσκοπείου Αθηνών. Καλησπέρα, κύριε Βασιλάκο. Καλησπέρα. Για να συνεχίσουμε από εδώ που είμαστε με τον κύριο, που συζητούσαμε για τα θέματα που συζητούσαμε με τον κύριο Παπα-Νικολάου, για τα ζητήματα άμυνας και διαστήματος. Πώς το αστεροσκοπείο βοηθά ή τέλος πάντων τι τεχνογνωσία έχει που μπορεί να βοηθήσει την αμυντική μας βιομηχανία και τεχνολογία? Κοιτάξτε, το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, μεταξύ των άλλων θεματικών των οποίων θεραπεύει, μια βασική θεματική του είναι ο τομέας του διαστήματος. Έχουμε το Ινστιτούτο Αστρονομίας, Αστροφυσικής και Διαστημικών Εφαρμογών, το οποίο δραστηριοποιείται στο συγκεκριμένο τομέα μεταξύ άλλων, με τα μεγάλα ερευνητικά μας τηλεσκόπια που έχουμε στην Πελοπόννησο, το Αστεροσκοπείο Χελμό, όπου εκεί έχουμε το τηλεσκόπιο Αρίσταρχος, το μεγαλύτερο των Βαλκανίων, και το Αστεροσκοπείο Κρυονερού πάνω από το Κιάτο. Τα τελευταία χρόνια, κυρίως 4-5 χρόνια θα έλεγα, έχουμε μπει πολύ δυναμικά σε αυτό που ονομάζουμε νέα εποχή των επικοινωνιών, χρησιμοποιώντας αντί για ραδιοκύματα λέιζερ, οπτική ακτινοβολία, όπου πέρα από το κομμάτι το τεχνολογικό, αν θέλετε, το κομμάτι το εμπορικό το οποίο έρχεται, ακολουθούν και τα θέματα ασφάλειας με την ευρύτερη έννοια του όρου και τα θέματα εθνικής ασφάλειας, αλλά και τις ασφάλειες των επικοινωνιών. Όπου πράγματι έχει αποδειχθεί ότι οι νέες τεχνολογίες επικοινωνιών που έρχονται, βασιζόμενοι στην οπτική ακτινοβολία αλλά και στην κβαντική τεχνολογία, τα επόμενα χρόνια, έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ ασφαλείς, δεν υποκλέπτονται. Συνεπώς, είναι στρατηγική επιλογή της Ευρωπαϊκής Ένωσης να πάμε προς αυτές τις τεχνολογίες. Και εδώ το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών, πρέπει να σας ενημερώσω ότι έπαιξε ένα πολύ μεγάλο ρόλο. Ήδη από το 2021 μας επέλεξε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος ουσιαστικά να ελέγξουμε αυτό το νέο τρόπο επικοινωνίας ως ο πρώτος επίγειος ευρωπαϊκός σταθμός. Πριν πάμε σε αυτό, έχετε κάποια συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας σε προγράμματα για το διάστημα και την εθνική ασφάλεια? Ναι, ακριβώς. Επομένως, όλη αυτή η δραστηριότητά μας έχει ανοίξει μια μεγάλη πόρτα σε αυτόν τον τομέα. Ήδη από το 2023 συμμετέχουμε σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο έχει να κάνει με την ασφάλεια των τροχιών των δορυφόρων. Όπως καταλαβαίνετε, οι δορυφόροι είναι αυτοί που παίζουν κεντρικό ρόλο στις επικοινωνίες μας και συνεπώς και στις επικοινωνίες που σχετίζονται με θέματα εθνικής ασφάλειας. Και ως συνέπεια όλων αυτών που σας περιέγραψα, τις αμέσως επόμενες ημέρες υπογράφουμε μνημόνιο συνεργασίας με το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, που είναι ένα κέντρο το οποίο ιδρύθηκε πρόσφατα από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, που είχε ως στόχο να προάγει την καινοτομία στα αμυντικά θέματα. Έχουμε έρθει σε προχωρημένες συζητήσεις και το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα υπογράφουμε το μνημόνιο συνεργασίας, που ακριβώς... Για ποια έργα? Μπορείτε να μας πείτε ποια έργα είναι αυτά τα οποία θα κάνετε με το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας? Μπορώ να σας δώσω έτσι ένα γενικό πλαίσιο. Κυρίως θα συνεργαστούμε σε θέματα παρατήρησης της γης από το διάστημα, σε θέματα νέων τεχνολογιών που αφορούν τις επικοινωνίες, που ενδιαφέρουν πάρα πολύ τόσο τον ΕΛΚΑΚ όσο και το ίδιο το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, αλλά και σε θέματα κυβερνοασφάλειας. Αυτοί θα είναι οι τρεις τομείς όπου έχουμε θέσει στο μνημόνιο το οποίο υπογράφουμε τις αμέσως επόμενες ημέρες, και ευελπιστούμε μέσω αυτής της συνεργασίας να αναπτύξουμε ακόμα περαιτέρω την επικοινωνία που έχουμε με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, όπου το τελευταίο διάστημα έχουμε κάνει και επικοινωνίες με στελέχη στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, ακριβώς για να συνεισφέρουμε και εμείς ως δημόσιο ερευνητικό κέντρο στην προσπάθεια που γίνεται να θωρακιστεί η ασφάλεια της χώρας μας. Τώρα, αναφερθήκατε, ξεκινήσατε να μιλάτε για τον Αρίσταρχο. Τι ακριβώς κάνει ο Αρίσταρχος και ποια είναι τα χαρακτηριστικά του? Κοιτάξτε να δείτε. Το τηλεσκόπιο Αρίσταρχος, όπου είπαμε δράζεται πάνω από το χιονοδρομικό κέντρο των Καλαβρίτων, είναι ένας τεχνολογικός γίγαντας, θα λέγαμε. Είναι το μεγαλύτερο τηλεσκόπιο που έχει η χώρα μας, διαμέτρου 2,3 μέτρα. Στην πραγματικότητα είναι το μεγαλύτερο τηλεσκόπιο των Βαλκανίων και το δεύτερο μεγαλύτερο της υπηρετικής Ευρώπης. Βρίσκεται σε πολύ μεγάλα προγράμματα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος και της NASA. NASA. Και τι το κάνει ξεχωριστό, δηλαδή? Το κάνει ξεχωριστό. Το καλύτερο. Ναι, είναι το μεγαλύτερο. Η διάμετρός του είναι 2,3 μέτρα, επομένως είναι το μεγαλύτερο
τηλεσκόπιο των Βαλκανίων και το δεύτερο μεγαλύτερο τηλεσκόπιο της υπηρετικής Ευρώπης. Το γεγονός ότι η Ελλάδα βρίσκεται νότια στην Ευρώπη μας δίνει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα, διότι έχουμε καλές καιρικές συνθήκες, με αποτέλεσμα έχουμε πάνω από 150 καθαρές νύχτες για παρατήρηση των ουράνιων σωμάτων. Ταυτόχρονα όμως, λόγω της μεγάλης διαμέτρου που έχει το τηλεσκόπιο, μπορεί να συλλέγει φωτόνια από την οπτική ακτινοβολία που σας είπα προηγουμένως, για να μπορούμε και στέλνουμε λέιζερ με ειδικό εξοπλισμό βέβαια και επικοινωνούμε με τους δορυφόρους με τη νέα τεχνολογία. Και μάλιστα για όλη αυτή την, αν θέλετε, προσπάθεια που έγινε τα τελευταία 4 και 5 χρόνια. Εδώ βλέπουμε τις σχετικές εικόνες, ο Αρίσταρχος. Ακριβώς, ο οποίος αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είναι σημαντικό να γνωρίζουν οι τηλεθεατές μας, αναβαθμίζεται πλήρως με χρηματοδότηση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος και μέσα στους επόμενους 1-2 μήνες θα ολοκληρωθεί η αναβάθμιση και στο τέλος αυτής της πορείας, την άνοιξη περίπου, θα έχουμε ίσως το πιο σύγχρονο τηλεσκόπιο, οπτικό τηλεσκόπιο της Ευρώπης. Σε αυτό έχει συμπράξει ο ιδιωτικός τομέας, ελληνικές εταιρείες. Βεβαίως, και εδώ πρέπει να το τονίσουμε ακριβώς ότι εδώ είναι ένα καλό παράδειγμα συνεργασίας ενός δημόσιου ερευνητικού κέντρου με εταιρείες υψηλής τεχνολογίας που δραστηριοποιούνται στον ιδιωτικό τομέα, πράγματι με την εταιρεία Reimetrix, η οποία έχει αναλάβει μετά από διαγωνισμό από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος σε συνεργασία με ένα άλλο consortium εταιριών ευρωπαϊκών και κάνει την αναβάθμιση στον Αρίσταρχο αυτή τη στιγμή. Πάμε πάρα πολύ καλά. Γίνονται αυτή τη στιγμή τα τεστ και όπως είπα, αν όλα πάνε καλά, τον Μάρτιο-Απρίλιο θα έχουμε ένα υπερσύγχρονο τηλεσκόπιο για να επιτελέσουμε την αποστολή μας όχι μόνο ως Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών, αλλά συνολικά ως χώρα στον τομέα των νέων τεχνολογιών. Τώρα έγινε κάποια συνεργασία, σύνδεση για πρώτη φορά από ευρωπαϊκό έδαφος, από το Χελμό, με διαστημόπλιο της NASA. Πώς ακριβώς έγινε? Ναι, ακριβώς. Αυτό εντάσσεται λοιπόν σε όλη τη στρατηγική που σας περιέγραψα προηγουμένως. Το καλοκαίρι μεταξύ 7 Ιουλίου και 4 Αυγούστου πραγματοποιήθηκε ένα μοναδικό πείραμα που χρησιμοποίησε και τα δύο τηλεσκόπια του Εθνικού Αστροσκοπείου Αθηνών, στο Κρυονέρι στην Κόρινθο και στον Αρίσταρχο, όπου πρακτικά επικοινωνήσαμε με το διαστημόπλιο Ψυχή της NASA, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή κοντά στα 270-280 εκατομμύρια χιλιόμετρα, δηλαδή φανταστείτε μια τεράστια απόσταση. Στείλαμε το λέιζερ λοιπόν, επικοινωνήσαμε. Δείξαμε σε όλους τους εταίρους, υπήρχε μια διεθνής ομάδα η οποία μας είχε επισκεφθεί και μάλιστα επιστήμονες της NASA ήταν εγκατεστημένοι στους αστρονομικούς μας σταθμούς για να επιβεβαιώσουν αυτό το ιστορικό επίτευγμα το οποίο κάναμε. Ήταν η βαθύτερη, όπως λέμε, ευρυζωνική ζεύξη που έχει γίνει ποτέ από ευρωπαϊκό έδαφος. Και επομένως, χρησιμοποιώντας όλο αυτό το δυναμικό, προχωρούμε σε νέες συνεργασίες, αξιοποιώντας τις μεγάλες υποδομές που έχει το Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών και βάζοντας στη χώρα μας την αιχμή του δώρατος στις νέες τεχνολογίες διαστήματος. Τέλος, στα Αντικήθυρα υπάρχει ένα ευρωπαϊκό παρατηρητήριο κλιματικής αλλαγής, ένα από τα πιο καινοτόμα και πρωτοποριακά στην περιοχή μας. Τι ακριβώς γίνεται εκεί στα Αντικήθυρα? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η τρίτη μεγάλη εθνική υποδομή η οποία τρέχουμε είναι να δημιουργήσουμε το μεγαλύτερο παρατηρητήριο κλιματικής αλλαγής και γεωεπιστημών στο μικρό νησί των Αντικηθύρων. Έχουμε τη χρηματοδότηση, τα έργα τρέχουν αυτή τη στιγμή, τα κτηριακά έργα και οι διαγωνιστικές διαδικασίες για να αποκτήσουμε τον απαραίτητο εξοπλισμό και σύμφωνα με το πλάνο το οποίο έχουμε εκπονήσει στο Εθνικό Αστροσκοπείο Αθηνών, πιστεύω ότι στις αρχές του 2027 θα έχουμε μια ολοκληρωμένη δομή, μοναδική υποδομή στην νοτιοανατολική Ευρώπη, η οποία θα λειτουργήσει ως πόλος έλξης επιστημόνων από όλη την Ευρώπη, αλλά και ευρύτερα, όπου θα συγκεντρώνονται εκεί, θα γίνονται οι παρατηρήσεις και θα εκπονούν μελέτες, αλλά και μοντέλα ανάσχεσης της κλιματικής κρίσης. Και εδώ, αν μου επιτρέψετε, θέλω να αναφέρω ότι πριν από λίγες μέρες, στις 20 Οκτωβρίου, υπογράψαμε μνημόνιο συνεργασίας με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και Κλιματικής Κρίσης, το Εθνικό Αστροσκοπείο, ακριβώς για να συνδράμουμε κι εμείς από τη μεριά μας στην προσπάθεια της χώρας μας να περιορίσει τα φαινόμενα τα αρνητικά φαινόμενα των φυσικών καταστροφών που έρχονται λόγω της κλιματικής κρίσης. Επομένως, και εμείς συντασσόμεθα, βάζουμε τις δυνάμεις μας στην κατεύθυνση αυτή για το καλό του πολίτη. Γίνονται πολλά πράγματα και ασφαλώς οι νέες τεχνολογίες στο αστροσκόπιο βοηθάει και στην αντιμετώπιση φυσικών καταστροφών. Θα τα συζητήσουμε σε μια από τις επόμενες εκπομπές μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Βασιλάκου. Πολύ σημαντικά πράγματα μας είπατε σήμερα και συγχαρητήρια και στο αστροσκοπείο και στους Έλληνες επιστήμονες που σας τελεχώνουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.